Τα μέλη του ΚΚΕ και της ΚΝΕ πρωτοστάτησαν μαζί με μαζικούς φορείς, απλούς εργαζόμενους, ξεκληρισμένους αγρότες, αγροτινοτρόφους, εργάτες γης στη δημιουργία επιτροπών αγώνα που συγκροτήθηκαν σε δήμους και χωριά. Επιδίωξαν με όρους κινήματος τη μέγιστη δυνατή συσπήρωση. Άνοιξαν μέτωπο ενάντια στην κοινή αγροτική πολιτική που υλοποιούν οι κυβερνήσεις του δικομματισμού με τις δυνάμεις του δρομονόδρομου και τα στηρίγματά τους στην τοπική αυτοδιοίκηση. Με βασικό σύνθημα «Δεν θα επιτρέψουμε να κάνουν στάχτη τη ζωή μας και τα όνειρα των παιδιών μας», συγκροτήθηκε η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα Πυροπλήκτων που διεκδίκησε με θέση και δράση για να μείνει ο κόσμος που επλήγησε στις αιστείες του. Στην οργανωμένη επίθεση κατά των λαϊκών δικαιωμάτων, σήμερα ακόμα περισσότερο απαιτείται να αντιτάξουμε οργανωμένη λαϊκή κινητοποίηση και παρέμβαση, πολιτική δράση τέτοια που να αλλάξει ο σχετισμός δυνάμεων, να δεχτούν πλήγματα κόμματα εξουσίας και τα στηρίγματά τους, να ανοίξει ένα παράθυρο για θετική πορεία των πραγμάτων για να τραβούν νέες και μεγαλύτερες τραγωδίες. Οργανώνουμε τώρα τον αγώνα μας, παλεύουμε για τη ζωή μας, απαιτούμε το μέλλον που μας αξίζει. Η Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδας, η ΚΝΕ, εξέφρασε την έμπρακτη αλληλεγγύη της στους μαθητές του Λυκείου και του Γυμνασίου της Ζαχάρος, χαρίζοντας ένα ισχυρό όπλο, τα έσοδα όλων των εκδηλώσεων του περσινού φεστιβάλ της οργάνωσης και του οδηγητή, συνολικά 65.000 ευρώ που δόθηκαν στους μαθητές της Ζαχάρος, χρήματα με τα οποία θα δημιουργηθεί σύγχρονη δανειστική βιβλιοθήκη με δίκτυο υπολογιστών. Η κίνηση αυτή της ΚΝΕ δεν ήταν μια κίνηση φιλανθρωπίας. Έχει τεράστια διαφορά η αγάπη για τους ανθρώπους του μόχθου που δημιουργούν και εργάζονται και παλεύουν με τη φιλανθρωπία ορισμένων πλουσίων κυριών και κυρίων. Αυτών που δίνουν ψίχουλα όχι από το εστέρημά τους, αλλά από τα υπερκέρδη τους για να αντιμετωπίσουν την καταστροφή, τη φτώχεια, την ανεργία, τις ακραίες καταστάσεις που οι ίδιοι δημιουργούν. Η φιλανθρωπία δεν είναι αγάπη για τον άνθρωπο, αλλά έχει στόχο να κοιμήσει τους ανθρώπους του μόχθου και την νεολαία, ώστε να μην βλέπουν ποιος φταίει για την αδικία που υπάρχει και να μην παλεύουν, να μην αγωνίζονται, να φανούν σαν δωρητές και σαν ευεργέτες αυτοί που φταίνε και θα έρθουν στα όμορφα χωριά μας να ζητήσουν να ονομαστούν οι δρόμοι και οι πλατείες μας με τα ονόματά τους, όπως έκαναν και πρόσφατα στην πλατεία της Ζαχάρος. Η Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδας έκανε αυτή την κίνηση για να δυναμώσει τον αγώνα της νεολαίας, τη γνώση της, για να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Και καλύτερος άνθρωπος είναι αυτός που αγωνίζεται για ένα καλύτερο κόσμο, για ένα κόσμο χωρίς εκμετάλλευση. Οργανώνουμε τώρα τον αγώνα μας, παλεύουμε για τη ζωή μας, απαιτούμε ένα καλύτερο αύριο. Παλεύουμε για το αδυνάτισμα της αντιλαϊκής πολιτικής, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ελληνικών κυβερνήσεων, αλλά και των κομμάτων του ευρωμονοδρόμου που συμφωνούν σε αυτή τη στρατηγική. Ενισχύουμε
τη μόνη δύναμη που έχει ανοιχτούς λογαριασμούς μέτωπο με αυτή την πολιτική, και στην Ελλάδα δεν είναι άλλη αυτή η δύναμη από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Στείλουν αεροπλάνα να σβήσουν τη φωτιά, κινδυνεύουμε να καούμε όλους τα ποντίκια εδώ, είμαστε κυκλωμένοι μέσα στη φωτιά. Δεν στείλανε τίποτα, δεν κάνανε τίποτα, καμία οργάνωση. Η κόρη μου κάγε, τα 4 γονάκια μου και ο γιος μου αστυνομικός.